Άλαν Σίγκερ, έχω ένα ραντεβού με το θάνατο. Έχω ένα ραντεβού με το θάνατο σε κάποιο αφισβητούμενο χειρό. Όταν θα έρθει πάλι η άνοιξη με σκιές μουρμουριστές και τον αγέρα θα γεμίσουνε πάλι τ' άνθια της μηλιάς. Έχω ένα ραντεβού με το θάνατο όταν η άνοιξη θα ξαναφέρει γαλάζιες μέρες και λαμπρές. Ίσως με πάρει από το χέρι μου και μου οδηγήσει στη ζωφερή του χώρα και μου κλείσει τα ματόφυλλα και την ανάσα μου σβήσει. Ίσως και να τον προσπεράσω αθόρυβα. Έχω ένα ραντεβού με το θάνατο σε μια πλαγιά χαρακωμένη κάποιου ξεκυλιασμένου λόφου. Όταν θα έρθει κυκλικά η άνοιξη εφέτος και ανθίσουνε τα πρώτα λουλούδια του αγρού. Ένας θεός το ξέρει πως θα ήταν καλύτερα να πλάγιαζα σε μυρωμένα πούπουλα και σε μεταξωτά. Εκεί που σφίζει ο έρωτας σε ήμερο, σε ήρεμον ύπνο, παλμό πλάι στον παλμό και ανάσα στην ανάσα, και που τα σιγήλα ξυπνήματα είναι τόσο γλυκά. Όμως έχω ένα ραντεβού με το θάνατο τα μεσάνυχτα σε κάποια φλεγόμενη πόλη, όταν θα φεύγει πάλι στο βορρά η άνοιξη εφέτος και εγώ στο λόγο το δοσμένο μου θα μένω συνεπής. Δεν πρόκειται ποτέ να σπάσω αυτό το ραντεβού. Έχω ένα ραντεβού με το θάνατο. Ιζακ Ρόζενμπεργκ. Γυρίζοντας ακούμε τους κορυδαλούς. Η νύχτα είναι σκοτεινή και μόλο που είμαστε ακόμα ζωντανοί ξέρουμε ποια φρικτή απειλή ενεδρεύει γύρω. Σέρνοντας τα βασανισμένα του τα μέλη ξέρουμε μόνο πως το μονοπάτι αυτό σκαμμένο με φαρμάκι βγάζει στο στρατόπεδό μας σε ένα σίγουρο υπνάκο. Όμως ακούστε, χαρά, χαρά, παράξενη χαρά. Να, τα υψώματα της νύχτας αντιχούν από αθέατους κορυδαλούς. Βρέχει μουσική στα αναστραμμένα μας πρόσωπα που αφουγκράζονται. Και ο θάνατος μπορούσε να πέφτε από το σκοτάδι εύκολα όσο και ένα τραγούδι. Όμως τραγούδι μόνο έπεσε, όπως τα όνειρα ενός τυφλού πάνω στην άμμο σε επικίνδυνη φουσκονεριά. Όπως τα μαύρα μαλλιά ενός κοριτσιού που τα ονειρεύεται άφθαρτα, ή τα φιλιά της όπου μέσα τους κρύβεται ένα ερπετό. Αρκιμπάλντ Μακλής. Μήτε μάρμαρο, μήτε τα χρυσοπίκυλτα μνημεία. Οι ημνητές των γυναικών στα περήφανα και ωραία τους ποίηματα περιγράφοντας το σοβαρό στόμα και τα μαλλιά και τα μάτια καφιόταν πως αυτές που αγάπησαν δεν θα ξεχνιούνταν ποτέ. Αυτά όμως ήταν ψέματα. Οι λέξεις αντιχούν, μα το πρόσωπο λησμονήθηκε κάτω από τον ήλιο της ιστρίας, της ιστορίας. Ο ποιητής μιλάει, μα όχι πια στα πεθαμένα της αυτιά. Χάθηκε κι ο στυλπνός λαιμός και τα στήθη που πάλονταν ακούσουν ίσκιο στην πόρτα. Γι' αυτό λοιπόν τα γόνατά σου δεν θα υμνήσω, μήτε την όμορφη περπατησιά σου, λέγοντάς σου οι άνθρωποι πως θα θυμούνται το όνομά σου. Όσο το χείλη θα σαλεύουν, η ανάσα θα κρατάει είτε το σίδερο από τα αγγλικά, θα αντυχεί στη γλώσσα. Θα πω πως ήσουν νέα, τα χέρια σου ίσια και το στόμα σου ολοπόρφυρο.
Θα πω πως θα πεθάνεις και δεν θα σε θυμάται κανείς. Τα χέρια σου αλλάζουν, μα κανείς δεν θυμάται το θρόισμα των ρούχων σου, ούτε το τρίξιμο της γόβας σου. Μήτε με το χεριόν μου τη δύναμη, μήτε με αφάνταστο μόχθο, πηδώντας οι πεισματικές λέξεις στα κόκαλα του στέρνου σου, και ο επίμονος στίχος στην ανική σου δρασκελιά, και η ανάσα στην ανάσα σου, και ο χτύπος στη βιασύνη σου, θα κάνω τις καρδιές των αγέννητων ανθρώπων να θυμούνται. Τι άλλο είναι μια νεκρή κοπέλα, παρά ένα σύσκιο φάντασμα, είτε η φωνή ενός πεθαμένου, παρά μια μακρινή μάταιη διαβεβαίωση, πιότερο σαν λέξη ύπνου. Γι' αυτό λοιπόν, δεν θα μιλήσω για το γυναικόν την αθάνατη δόξα. Θα πω πως ήσουν νέα, ολόησια και το δέρμα σου λαμπρό, και στεκόσουν στην πόρτα και πάνω στους ώμους σου ο ήλιος ήταν ένα ίσκιος φύλων και ένα φύλλο στα μαλλιά σου. Δεν θα μιλήσω για τη φημισμένη δόξα των πεθαμένων γυναικών. Θα πω για το σχήμα ενός φύλου που κάθισε κάποτε στα μαλλιά σου, ώσπου ο κόσμος να τελέψει και τα μάτια να χαθούν και να ραγίσουν τα στόματα. Να, εκεί πέρα. Γι' αυτό λοιπόν, τα γονατά σου δεν θα υμνήσουν, μήτε την όμορφη περπατησιά σου, λέγοντάς σου οι άνθρωποι πως θα θυμούνται το όνομά σου. Όσο τα χείλη θα σαλεύουν, η ανάσα θα κρατάει, είτε το σίδερο από τα αγγλικά θα αντυχεί στη γλώσσα. Η ανάσα θα κρατάει. Θα πω πως ήσουν νέα και στεκόσου στην πόρτα, και πάνω στους ώμους σου ο ήλιος ήταν ένα ίσκιος φύλλο και ένα φύλλο στα μαλλιά σου.